έτσι θα το σηκώσω εγώ. Σήμερα έχουμε ένα διαφορετικό βίντεο στο κανάλι. Αυτή τη στιγμή είμαι στην Παλιά Εθνική, δεξιά μου είναι ο Πλαδαμόνας. Θέλω να σας δείξω το πολύ γραφικό χωριό του παλιού Παντελεήμωνα. Είναι πολύ κοντά από εδώ, είναι φανταστικά χτισμένο έτσι με πέτρα και ξύλο, πολύ γραφικό, πολύ ωραίο φαγητό. Και μετά θέλω να σας πάω σε ένα κοντινό μέρος μέσα στον Όλυμπο, μέσα από το δάσος. Θα πάμε λίγο χώμα να δούμε και το 800 MTX, γιατί έχω κάνει κάποιες ρυθμίσεις που θα συζητήσουμε όταν φτάσουμε στη λίμνη του Κατή, για να σας πω πόσο πολύ άλλαξε το μηχανάκι. Και θα σας δείξω αυτή την κρυφή λίμνη μέσα στο βουνό και θα κάνουμε μια στάση και θα δούμε και όλα τα αξεσουάρ, όλα τα έξτρα που έχω βάλει στο 800 MTX, για να το φέρω στα μέτρα μου και στις ανάγκες που έχω για το ταξίδι και για το κανάλι. Έτσι πάμε να το δούμε. Λοιπόν, όσοι θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο στον Πλαδαμόνα, μιλάω για μια στροφή αριστερή πριν το κάστρο, που όταν ήμουν παιδί, όταν έβλεπα τη θάλασσα και αυτή τη στροφή, πραγματικά ανέβαζα σφυγμούς από τον ενθουσιασμό μου. Είναι αυτή η στροφή μπροστά μας εδώ, ελπίζω να φαίνεται καθαρά. Είναι η πρώτη στροφή που πραγματικά αποκαλύπτεται η θάλασσα και μετά το κάστρο, ας πούμε, των Ενετών εδώ, το οποίο στα παιδικά μάτια φαντάζει, ας πούμε, κατευθείαν από μια ταινία με υπότες. Οπότε ελπίζω να μπορώ στο ελάχιστο τουλάχιστον να σας μεταδώσω τον ενθουσιασμό που είχα όταν φτάναμε εδώ. Εδώ ξεκινούσε το καλοκαίρι μας, συναντούσαμε τους φίλους μας, λέγαμε τι έχουμε κάνει όλο τον χρόνο, σχεδιάζαμε το μέλλον. Πραγματικά φανταστικές εμπειρίες από το καλοκαίρι στα κάμπινγκ εδώ κάτω στο παλιό Παντελεήμωνα, στο νέο Παντελεήμωνα μάλλον. Λοιπόν, εδώ στο κάστρο θα κάνουμε αριστερά και θα πάρουμε το δρόμο για τον παλιό Παντελεήμωνα. Εκεί περιμένω να συναντηθώ και με ένα φίλο μου που θα έρθει με το αυτοκίνητο. Εγώ θα κάτσω να πιω ένα καφέ ή να φάω και κάτι. Έχει φοβερό φαγητό εδώ. Θα σας πάω σε κάποια μαγαζάκια να τα δούμε. Έτσι και ο παλιός, αυτός είναι ο Παντελεήμωνας, είναι το χωριό του Παντελεήμωνα. Εμείς θα πάμε στον παλιό πάνω. Αρκετοί τουρίστες βλέπω εδώ για να ανέβουν στο κάστρο. Κάθε φορά αυτό παθαίνω, ρε παιδιά, ξυπνάω νωρίς μέχρι να οργανώσω λίγο τη διαδρομή μου, να πιω ένα καφέ, άντε που θα πάω εδώ, άντε θα πάω εκεί. Πάει 11-11.30 ώρα και μετά με παίρνει ζέστη. Δηλαδή δεν γίνεται έτσι δουλειά. Εμείς θα πάμε εδώ δεξιά. Έχει και εδώ ωραίες ταβέρνες, αλλά το πάνω το χωριό, παιδιά, είναι πάρα πολύ γραφικό. Έχει μαγαζάκια με παραδοσιακά πράγματα να πάρεις, βότανα, ρίγανη, ξέρω εγώ, όλα από τον Όλυμπο εδώ. Είναι πραγματικά αξίζει. Εδώ είναι το πανόραμα, ξενοδοχείο και φαγητό. Παλιός Παντελεήμων αριστερά εδώ. Οκ. Κάπου κάνουμε δεξιά εδώ, νομίζω, ναι. Ναι, αυτός είναι εναλλακτικός δρόμος που πάει στον παλιό Παντελεήμωνα. Κανονικά έπρεπε να πάμε ευθεία, αλλά και βγαίνει και από εδώ. Εντάξει, μέσα στο πράσινο. Δεν επιτρέπονται αυτοκίνητα στο χωριό του παλιού Παντελεήμωνα. Και αυτό που ήθελα να σας πω και πριν είναι ότι έχει τουρισμό όλο τον χρόνο. Το MTX τώρα βγάζει αρκετή ζέστη από κάτω, είναι καλοκαίρι, είμαι φορτωμένος, έχω τις κάμερες, πράγματα πίσω.
και πραγματικά αισθάνομαι αρκετή ζέστη στα πόδια χαμηλά. Είπαμε και σε προηγούμενα βίντεο, υπάρχουν κάποια heat deflectors τέτοια που τα βάζεις εδώ, κολλάνε και αλλάζουν λίγο τη ροή του αέρα από τους ανεμιστήρες. Και λογικά θα το δοκιμάσω, θα αγοράσω 2 και θα κάνω και ένα review για το κανάλι λίγο να δούμε αν όντως βοηθάνε στη ζέστη. Κάτσε να περάσουμε εδώ αυτό. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε σιγά σιγά το παραδοσιακό χωριό του παλιού Παντελεήμωνα. Δεν είμαστε καθόλου μακριά. Να σταματήσουμε λίγο στο παγκάκι που έχει στην αρχή του χωριού, να πετάξουμε λίγο και τον drone, να δούμε το χωριό. Οι συνθήκες είναι ιδανικές. Μετά πάμε, τρώμε, περιμένουμε το φίλο μου τον Γιάννη και ξεκινάω να σας δείξω και τη διαδρομή αυτή που σας λέω μέσα στο δάσος. Αυτή είναι μια τεχνητή λίμνη που έγινε κάπου το 80 κάτι, 87-90, δεν είμαι σίγουρος. Οπότε από μόνη της δεν έχει καμιά φοβερή ιστορία, αλλά το σημείο έτσι και το έχουν φτιάξει παγκάκια, μπορείς να ψήσεις εκεί πέρα, είναι πολύ όμορφα. Εδώ είναι γεμάτο ξενώνες. Έτσι, νάτος, υπέροχος. Μια-δύο στροφές και φτάσαμε. Κοιτάξτε τώρα εδώ ρε παιδιά. Στο κατέβασμα θα κάνουμε μια στάση μάλλον εδώ. Πολύ ωραία κρέατα εδώ. Να, τι λέγαμε, λεωφορεία διόροφα τουριστικά. Είναι και Σάββατο σήμερα. Κυριακή έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Εδώ αριστερά έχει ένα πάρκινγκ, ας πούμε, που είναι επιπληρωμή. Εμείς έχουμε την τύχη να οδηγούμε μηχανή, οπότε είμαστε μια χαρά κάπου εδώ. Εδώ. Αν μπορέσουμε να το βάλουμε και στη σκιά εκεί, ακόμα καλύτερα. Ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, αυτός είναι ο πλακόστρωτος δρόμος που θα μας βγάλει στο χωριό. Έχουμε παρκάρει τη μηχανή στην είσοδο. Όπως είπαμε, εδώ δεν επιτρέπονται τα αυτοκίνητα και τα μηχανάκια. Μόνο κάποιοι ντόπιοι που έχουν μαγαζιά εδώ θα βάζουν. Λοιπόν, θα κάτσουμε κάπου να φάμε. Τώρα έχουν αρχίσει και έρχονται λεωφορεία με τουρίστες. Ελπίζω να προλάβουμε πριν τον κόσμο. Εντάξει, το χωριό είναι πάρα πολύ περιποιημένο. Θα δείτε τώρα και μόνοι σας. Είναι μεσημέρι τώρα, βέβαια, είναι 1 η ώρα. Ακόμα δεν έχει έρθει κόσμος. Και αυτό είναι καλό για μας. Θέλει λίγο προσοχή στα παπούτσια εδώ πέρα, ιδιαίτερα στις γυναίκες. Ο δρόμος δεν είναι πολύ καλός. Έχει πέτρα κάτω, δηλαδή με ένα αθλητικό ή με ένα στρωτό παπουτσάκι.
συννεφιά μας βοηθάει αρκετά εδώ. Πολλές ταβέρνες εδώ, συνήθως τρώμε στο Αγνάντι πάνω και μάλλον εκεί θα πάμε και σήμερα. Πολύ καλό φαγητό και δεν είναι και τόσο τουριστικό, δηλαδή οι τουρίστες συνήθως πάνε στην πλατεία κάτω. Θα σας δείξω, εδώ είναι γεμάτο μαγαζάκια. Εδώ βότανα από τον Όλυμπο, τσάι του πουνού, ρίγανη, θυμάρι. Λοιπόν, από εδώ δεξιά οδεύουμε προς την πλατεία. Εδώ αριστερά είναι ένα πολύ ωραίο μαγαζάκι με καφέ και γλυκά, με φανταστική θέα. Ίσως να το επισκεφτούμε στο γυρισμό. Εδώ συνήθως κάποιος βγαίνει και μας προσφέρει άρωμα να μας αρωματίσει. Ναι, όντως εδώ είναι. Αυτό δεν το γλιτώνεται. Βγαίνει στο πάρκινγκ πάνω. Ευχαριστώ. Ναι, και εδώ είναι η πλατεία και η εκκλησία του χωριού. Και όπως βλέπετε, σιγά σιγά γεμίζει με κόσμο. Σαββατοκύριακο τώρα. Αυτή είναι η πλατεία του χωριού. Ήταν και η εκκλησία του παλιού Παντελεήμωνα και εντάξει, εδώ τα κεμπάπ μυρίζουν ήδη. Να δούμε αν θα πάμε προς το Αγνάντι. Από αυτό το στενάκι δεν έχω ξαναπεράσει. Θα πάμε να δούμε μαζί τι γίνεται. Αριστερά μου είναι τα δύο μεγάλα μαγαζιά που είναι πάνω στην πλατεία. Εδώ τι φάση τώρα. Από εδώ, καλά πάμε. Θα είναι σε 2 μέρες στις πόλεις. Πώς λένε, ζούμε στον παράδεισο. Ναι. Αυτό δεν κάνουμε. Ότι ζούμε στον παράδεισο. Εδώ είναι το μαγαζάκι με το καφέ και τα γλυκά που σας έλεγα. Φοβερό μαγαζάκι. Χαίρετε.
Χαίρετε. Πάω να καθίσω έξω εδώ στα παγκάκια έξω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε στο Αγνάντι εδώ σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί στο παλιό Παντελεήμονα. Έχει έρθει ο κατάλογος, διαλέγουμε και τα λέμε σε λίγο που θα έχουμε και το φαγητό. Και αν αναρωτιέστε, αυτό το μπλουζάκι εδώ είναι John Diamond, είναι από το κανάλι, με QR code που μπαίνει στο website που θα φτιαχτεί για το κανάλι. Και λίγο αργότερα θα μπορείτε, όσοι θέλετε, να στηρίξετε το κανάλι και με άλλους τρόπους. Ένας από αυτούς θα είναι αυτά τα μπλουζάκια, τα συλλεκτικά. Θα βγάλω πρώτα για αυτούς που... μια ειδική έκδοση για αυτούς που θα το αγοράσουν μέχρι να φτάσουμε τους 1000 συνδρομητές και έχουμε πορεία. Όπως καταλαβαίνετε, πήραμε λίγο δύο πράγματα έτσι να τσιμπήσουμε. Μια χοιρινή τόμαχοκ, πράσινη σαλάτα με ρόκα και κότσι χοιρινό, φαίνεται πεντανόστιμο. Για να δούμε. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, ξεκινάμε, τελειώσαμε το φαγητό μας και πάμε στα γλυκά της Γογός, το μαγαζάκι που σας έλεγα πριν, να πιούμε καφεδάκι και να φάμε κανένα γλυκό, θα δούμε. Εντάξει, έχει ίσκιο, οπότε θα πιούμε το καφεδάκι μας. Φτάνουμε στη μηχανή, η οποία ευτυχώς ακόμα είναι στον ίσκιο, από ό,τι βλέπω. Μια χαρά. Σήμερα έχω μαζί και το φίλο μου τον Γιάννη. Θα έρθει με το αυτοκίνητο σε ένα σημείο, οπότε αυτό θα βοηθήσει για να μην κουβαλάω και όλα τα πράγματα συνέχεια. Λοιπόν, ξεκινάμε για τη λίμνη του Κατή. Λοιπόν, πήγα στο φίλο μου τον Δημήτρη τον Κατηγιάννη και μου ρύθμισε λίγο τις αναρτήσεις από το 800 MTX και το μηχανάκι πραγματικά είναι λες και είναι άλλο. Δεν μπορώ να τονίσω αρκετά πόσο σημαντικό είναι να φέρετε το μηχανάκι στα μέτρα σας. Εγώ τόσο καιρό απορώ πως οδηγούσα με λάθος settings, τα settings από το εργοστάσιο. Θα προσπαθήσω να βρω και θα το βάλω σαν link κάτω στο description. Έχω βρει ένα προγραμματάκι που ανάλογα με το πόσα κιλά είσαι, αν έχεις βαλίτσες και αν έχεις συνεπιβάτη, σου λέει πόσα clicks και από πού είναι το setup του 800 MTX. Πραγματικά δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Επίσης να πω ότι στο 800 MTX η τελευταία αλλαγή είναι η ζελατίνα μπροστά που βλέπετε. Είναι αυτή που έλεγα σε προηγούμενα βίντεο, η ζελατίνα του 700 MT που είναι πιο cruising. Πήγα σε ένα φίλο και μου την πέρασε ένα φιλμάκι φημέ για να ταιριάζει λίγο καλύτερα. Νομίζω ότι δεν φαίνεται άσχημα, δεν είναι σαν την άλλη, αλλά κάνει πολύ καλή δουλειά στην ανεμοκάλυψη. Ειδικά αν είσαι ψηλός σαν αναβάτης, θα σε βοηθήσει πολύ.
φίλος Ιωάννης έχει το Jeep Compass που νομίζω έρχεται πολύ άνετα εδώ. Και συνεχίζουμε. Α, δεν το βάλαμε στο off-road. Να σου πω κάτι. Λέω δεν το έβαλα στο off-road και πατάω το κουμπί και κοίτα τι είχε εδώ. Κοίτα. Όχι, όχι, θα το σηκώσω εγώ. Εντάξει, όλα καλά. Ρε, πατούσα να το βάλω στο off-road και δεν το είδα. Όλα καλά, πάμε. Δεν έπαθε τίποτα, είναι πολύ έτσι απ' έξω. Το μέτρο που έπηγες καλά και την άπησες. Ναι, ναι, ναι. Είδατε, θέλει προσοχή 100%. Λοιπόν, είχε ένα αυλάκι εκεί, δεν ξέρω πόσο βαθύ ήταν. Μπήκε η ρόδα μέσα και φύγαμε δεξιά, ψάχνοντας το off-road. Ελάχιστη προσοχή να μην έχεις. Για λίγο να μην είσαι προσεκτικός, την έφαγες στο χώμα, παιδιά. Και επειδή δεν φοράμε και μπότες, θέλει πολύ προσοχή. Πάρα πολύ προσοχή. Τέλεια. Ευτυχώς δεν στράβωσε και τίποτα, Καλά, θα τα δούμε όλα πάνω τώρα που θα φτάσουμε. Πράγματα επικίνδυνα. Πλησιάζουμε προς τη λίμνη. Νομίζω 2 χιλιόμετρα σχεδόν ακόμα. Ο δρόμος εδώ έχει χαλάσει αρκετά, έχει βρέξει, δεν ξέρω τι έχει γίνει, έχει κατεβάσει αρκετό νερό. Και έχει κάτι λακκούβες, κάτι έτσι σαν μικρά χαντάκια που μπαίνει η ρόδα μέσα και είναι επικίνδυνα, θέλει προσοχή. Όπως είπαμε, δεν είμαστε και οι σούπερ έμπειροι στο χώμα, αλλά το προσπαθούμε. Και αυτό έχει σημασία, να μην αφήνουμε το φόβο μας να μας κρατάει πίσω από πράγματα που θέλουμε να κάνουμε. Σιγά σιγά. Λοιπόν, φτάνουμε στη λίμνη Κατή. Εδώ θέλουμε άλλο 1 λεπτό. Σε κάνα 2 στροφές θα τη δούμε. Θα πετάξουμε λίγο και τον drone να δούμε έτσι τη λίμνη και τον Όλυβο λίγο καλύτερα. Και θα μιλήσουμε και λίγο για το 800 MTX. Εδώ είναι, παιδιά. Δεν σας τα έλεγα. Σας τα έλεγα. Μ' ακούγατε? Εντάξει, μ' ακούγατε.
Για πάμε και πιο μέσα. Ναι ρε παιδιά. Φτάσαμε στη λίμνη, ένας χώρος που έχει διαμορφωθεί έτσι από τους ντόπιους εδώ για να ψήσεις, να φας, να στεγαστείς, άλλοι στείνουν σκηνές, εδώ έχει τρεχούμενο νερό πίσω μου. Η δροσιά τώρα είναι 6 Ιουλίου, δεν ξέρω, πρέπει να έχει 20 βαθμούς το πολύ. Λοιπόν, φτάσαμε στη λίμνη του Κατή, ένα υπέροχο μέρος στα 1300 υψόμετρο. Έχω έρθει ευτυχώς με συνοδεία το φίλο μου τον Γιάννη και με βοήθησε στην πτώση που είδατε προηγουμένως. Αλλά όπως έχουμε πει και στα άλλα βίντεο, το χώμα έχει αυτή την επικινδυνότητα και επειδή δεν είμαστε expert στο χώμα, όλο το concept είναι ενώ φοβόμαστε να πηγαίνουμε στα μέρη που θέλουμε, να μην αφήνουμε το φόβο να μας σταματάει. Και μια που ήρθαμε σε αυτό το υπέροχο μέρος, θέλω να σας πω και λίγα λόγια για το 800 MTX και τις αλλαγές που έχω κάνει, πώς το έχω φέρει στα μέτρα μου. Σε συνέχεια μετά και του βίντεο με το 1000 MTX που είδατε το review, όσοι δεν μπήκατε να το δείτε, θα έχω το link στο description. Λοιπόν, 800 MTX. Αφού οδήγησα το 1000, η αλήθεια είναι ότι εντυπωσιάστηκα. Γυρνώντας μετά στο 800, δεν μου έλειψε κάτι. Το μόνο που μου έλειψε λίγο ήταν ίσως τα Brembo τα φρένα. Αυτά είναι πολύ πιο μαλακά και αν συνηθίσεις τα Brembo, αυτά σου φαίνονται λίγο... Όχι ότι σου λείπει κάτι, αλλά το δάγκωμα είναι πιο ομαλό και δεν έχεις αυτή την σιγουριά που έχεις με τα Brembo. Το γκάζι σίγουρα είναι λιγότερο, αλλά δεν νομίζω ότι μου χρειάζεται και παραπάνω από το 800, δηλαδή είναι υπεραρκετό. Τώρα, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, αν είχα πάει κατευθείαν, δηλαδή αν δεν είχα αγοράσει το 800 και έβγαινε το 1000, θα έπαιρνα το 1000. Αλλά τώρα με το 800 ζούμε περίπου 1,5 χρόνο μαζί, τα έχουμε περάσει τέλεια και θα το κρατήσω για αρκετό καιρό ακόμα και βλέπουμε. Αν θα είναι το 1000 MTX ή αν θα είναι κάποια άλλη μάρκα, θα δούμε. Προς το παρόν είμαστε εδώ. Λοιπόν, τώρα να πούμε λίγο για κάποια modifications που έχουμε κάνει. Αυτό το καγκελάκι εδώ είναι το μαύρο, η CF Moto βγάζει αυτό το ασημένιο, εγώ ήθελα να το κάνω total black το μηχανάκι, το παρήγγειλα από το site Uncle Wang. Περισσότεροι το ξέρετε, έχει πολλά ανταλλακτικά για τα CF Moto. Θα δείτε μεγάλη ποικιλία, θα έχω το link στο description και εκεί πέρα. Τώρα, οι τσαντούλες δεν έχω πάει σε κάτι ακριβό, σε GV ξέρω εγώ ή Moscow ή τέτοιες μάρκες. Είναι από το Alibaba, δηλαδή πήραμε κινέζικη μηχανή, δεν θα πάρουμε κινέζικες τσάντες. Είναι αρκετά φτηνές, στα 25-30 ευρώ η μία. GV Alaska Tracker εδώ, το συγκεκριμένο βαλιτσάκι μας έχει βγάλει ασπροπρόσωπους. Θα σας κάνω και κάποια κοντινά να τα δείτε αργότερα. Τι γίνεται τώρα, χωράει ένα κράνος και στριμωχτά ένα μπουφάν και 2-3 πράγματα που χρειάζομαι ας πούμε για τη μηχανή και δεν είναι αυτό το τεράστιο πράγμα που δεν μπορείς να περάσεις από την κίνηση ή άμα πέσεις θα το χτυπήσεις και τέτοια. Εγώ πριν από λίγο είχα πτώσει, δεν ακούμπησε κάτω, ήμουν μια χαρά. Τώρα εδώ κουβαλάω λίγο νερό μαζί μου και έχω και αυτά τα πλαϊνά με το X εδώ, τα οποία σε βοηθάνε να πιάσεις πράγματα διάφορα. Δηλαδή όταν έχω την τσάντα έχω ένα σημείο επαφής καλό για να δέσω γερά την τσάντα ή οτιδήποτε εξοπλισμό
έχω. Επίσης τι άλλο έχω κάνει, έχω βγάλει τα λάστιχα εδώ από τις πατούρες για να κατέβουν λίγο τα πόδια προς τα κάτω και να έχω καλύτερο grip. Αυτό σου δίνει λίγο παραπάνω κραδασμό, αλλά με βολεύει. Σε μερικές μέρες έρχεται και η σέλα, η καινούρια, αυτή είναι η original σέλα. Την έχουμε κάνει custom στο Moto OK στην Αθήνα. Είναι και τα παιδιά εκεί φοβερά, θα κάνουν φοβερή δουλειά, θα την παρουσιάσουμε και θα την σηκώσουμε. Από αυτήν εδώ την εργοστασιακή θα πάει συν 5 πόντους πάνω σχεδόν. Με gel, θα δείτε ένα πολύ ωραίο υλικό, λίγο πιο vintage από αυτό και πάλι με αυτές τις ραφές. Τώρα έχουμε και το αξεσουάρ εδώ που κουμπώνει το tank bag που δεν το έχουμε σήμερα μαζί. Τι άλλο, quad lock μας βοηθάει πάντα, σε όλες μου τις μηχανές έχω το quad lock και το charger για να φορτίζει το κινητό, γιατί δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να μείνεις από μπαταρία στη μέση του πουθενά. Οπότε είσαι φορτισμένος πάντα, άρα έχεις και πλοήγηση, ξέρεις τι κάνεις και δεν χάνεσαι. Τι άλλο έχω να σας πω από mods. Το διπλό stand που δεν είναι στάνταρ στο 800 MTX και όπως βλέπετε τώρα είναι στο διπλό stand, βοηθάει πολύ γιατί όταν το έδαφος δεν σε βοηθάει, όταν θες να αλλάξεις τροχό ή να δεις κάτι, χρειάζεσαι το διπλό stand. Αυτά μέχρι στιγμής. Μετά που θα έρθει και η σέλα θα έχει ολοκληρωθεί το setup του 800 MTX. Αυτά για τα αξεσουάρ μέχρι στιγμής. Παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής, θα πάμε Πλαταμόνα να πιούμε ένα καφεδάκι ακόμα και θα πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Σε 2 εβδομάδες από τώρα περίπου θα πάω με 2 φίλους, με το Σοκράτη και άλλον ένα φίλο στην Βάλια Κάλτα. Θα μείνουμε ένα διημεράκι, τριημεράκι. Ετοιμάζουμε έτσι ένα ωραίο βίντεο, να δούμε και τα μέρη προς τα εκεί και γενικά ευελπιστώ στο κανάλι να γίνει και μια ενότητα μόνο για τον Όλυμπο και να τα γυρίσουμε όλα τα μέρη εδώ σιγά σιγά. Έτσι να ζήσουμε μερικές εμπειρίες παρέα, βόλτες. Θα ανακαλύψουμε χωριά, δρόμους, βουνά. Θα φάμε, θα πιούμε, θα σκεφτούμε, θα συζητήσουμε. Φτάνει, τι άλλο θα κάνουμε. Λοιπόν, βγήκαμε στην άσφαλτο και θα πάμε στον Πλαταμόνα. Θα σας πάω σε ένα μαγαζί εκεί που λέγεται Jam, που στα νιάτα μου δούλευα κιόλας, ήμουνα μπάρμαν εκεί. Ένα ροκάδικο καφέ μπαρ από το 1982. Κάνει και πολύ ωραία φεστιβάλ το καλοκαίρι, έτσι rock μπάντες και τέτοια. Ένα μικρό μαγαζάκι, αλλά έτσι 2000-2005 μεσουρανούσε βασικά, έκλεινε όλος ο δρόμος μπροστά, κάναμε απίστευτους τζίρους. Θα το δείτε τώρα, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, αλλά είναι μπροστά στη θάλασσα και έχει αυτό το χαρακτήρα από τότε, το vintage. Όπως είπα και πριν, πολύ σημαντικό να ρυθμίσετε το MTX στο βάρος σας. Φέρτε το στο βάρος σας, δοκιμάστε το με το μηχανικό σας, με την αντιπροσωπεία. Το 800 δεν γίνεται χωρίς εργαλεία όπως το χιλιάρι. Το χιλιάρι, η καγιάμπα είναι ρυθμιζόμενες με το χέρι. Εδώ θέλουμε εργαλείο, αλλά δεν είναι κάτι.
Δηλαδή εγώ το νιώθω τελείως διαφορετικά. Τελείως διαφορετικά. Είναι στημένο λίγο πιο ασφάλτινο τώρα από ό,τι ήταν πριν και για τα κιλά μου, έτσι. Έτσι κι αλλιώς 80% είμαστε στην άσφαλτο. Μπορεί να λέω και λίγο. Λοιπόν, η βόλτα μας στη λίμνη του Κατή, στον παλιό Παντελεήμονα και στον Πλαταμόνα έφτασε στο τέλος της. Σιγά σιγά σας αποχαιρετώ, παίρνω το δρόμο της επιστροφής. Αδέρφια, στο Επανιδίν λοιπόν. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε καλά, να καβαλάτε, να παίρνετε τα βουνά, γιατί χανόμαστε. Τσάω. Αυτό είναι πολύ όμορφο μαγαζάκι για καφέ, σπιτικά γλυκά. Έχει καταΐφι εδώ, έχει cheesecake, έχει γλυκά του κουταλιού, έχει υπέροχη θέα. Και αν έρθετε στον Παντελεήμονα, περάστε από εδώ οπωσδήποτε. Ή πριν το φαγητό ή μετά. Εν τω μεταξύ τώρα είδα, είναι τα γλυκά της Φοφός, όχι της Γογός. Στο δυσύλλαβο έπεσα μέσα πάντως. Ναι, Φοφός, τέλος.